Με μια βραδιά που έσφιζε από συγκίνηση, λάμψη και πολιτισμό, πραγματοποιήθηκε την Κυριακή 24 Αυγούστου η τρίτη ατομική έκθεση του σπουδαίου καλλιτέχνη Λέονδο Σπαρτιώτη στη πινακοθήκη που φέρει το όνομά του. Η αίθουσα γέμισε ασφιχτικά από πλήθος κόσμου που έσπευσε να τιμήσει τον δημιουργό. Άνθρωποι της πολιτικής, της ακαδημαϊκής, της ιατρικής και της επιχειρηματικής ζωής, διακεκριμένοι πρεβεζάνοι, φίλοι μαθητές και θαυμαστές του έργου του. Στην εκδήλωση έδωσαν το παρόν ο Δήμαρχος Πρέβεζας Νίκος Γεωργάκος, οι αντιδήμαρχοι Σπύρος Κόκαλης και Λεωνίδας Αργυρός, οι πρώην δήμαρχοι Χρήστος Μπαΐλης και Νίκος Γιαννούλης, ο σκηνοθέτης Μπάμπης Τσόκας, ο αρχαιολόγος Κωνσταντίνος Ζάχος. Ενώ συγκινητική ήταν η παρουσία πλήθος προσωπικότητων που έχουν αφήσει ανεξίτηλο το αποτύπωμά τους στην πολιτιστική ζωή της περιοχής. Την παρουσίαση της βραδιάς επιμελήθηκε με ξεχωριστό λυρισμό η φιλόλογος δημοσιογράφος Πυριδούλα Βασιλείου, ενώ για τον Λέονδο Σπαρτιώτη μίλησε με θερμά λόγια ο λαογράφος Γιώργος Γιάννος, αναδεικνύοντας το πολυσήμαντο έργο και την ανεκτήμητη προσφορά του στην τέχνη και τον τόπο του. Ιδιαίτερη μνήα έκανε ο καλλιτέχνης η Λαμπρινή Καραπάνου, απόφοιτο της Σχολής Καλοτεχνών και βοηθό του, καθώς και συμφρουρό συνειδοπόρο του, κυρία Άννα, που στέκεται στο πλευρό του με αφοσίωση τα τελευταία χρόνια. Η παρούσα ατομική έκθεση είναι η τρίτη που πραγματοποιεί ο Λέονδος Σπαρτιώτης στη μεγάλη αερωμένη του την Πρέβεζα, μετά την πρώτη το 1959 και την δεύτερη το 2014. Η νέα σειρά έργων ξεχυλίζει από το μπλε της θάλασσας και το πράσινο της φύσης, χρώματα που συνθέτουν τον καμβά της πόλης μας. Ωστόσο, η έκθεση είναι και μια βαθιά προσωπική κατάθεση ψυχής. Είναι αφιερωμένη στην ιερή μνήμη του αγαπημένου του γιου, Μιχάλη, που πρόσφατα και απροσδόκητα έφυγε από τη ζωή, αφήνοντας πίσω το ένα ανυπολόγιστο κενό. Μέσα σε κλίμα συγκίνησης, ο Λέονδος Σπαρτιώτης επιφύλαξε ένα σπουδαίο νέο. Με τη στήριξη του Δήμου Πρέβεζας ξεκινούν διαδικασίες ώστε το 2026 να ανακατασκευαστεί η εμβληματική όπερα νερού και ονείρου, το πρωτοποριακό πολιτιστικό έργο που είχε πρωτοδημιουργηθεί το 2016 από 30.000 ανακυκλώμενα αλουμινένια κουτάκια αναψυκτικών. Η πρωτότυπη αυτή θεατρική σκηνή των 200 τετραγωνικών μέτρων, αν και καταστράφηκε από τις άσχημες καιρικές συνθήκες, παραμένει σύμβολο δημιουργικότητας και οικολογικής συνείδησης. Ο ίδιος μίλησε με πάθος για το όραμά του να ξαναγεννηθεί η όπερα και να φιλοξενήσει μεγάλες και πρωτοποριακές ορχήστρες από την Ευρώπη, με τις πρώτες συζητήσεις ήδη να έχουν ξεκινήσει. Λοιπόν, επίσης, σας ενημερώνω ότι με τη βοήθεια του κυρίου Δημάρχου θα ξανακάνουμε του χρόνου την όπερα του νερού και του ονείρου, γιατί το θα βάλει στόχο ότι δεν θα φύγω από αυτή τη ζωή αν δεν ξανακάνω την όπερα. Λοιπόν, μπόρεσα λοιπόν να βρω κάποιους πόρους για να τη φτιάξουμε. Θα ξεκινήσουμε τώρα μετά την έκθεση. Θα ξεκινήσουμε από τώρα για του χρόνου να κάνουμε την όπερα. Του χρόνου η όπερα θα πάρει διεθνή, ας πούμε, αναγνώριση και βεβαία, διότι θα γίνει προς τιμή μιας μεγάλης καλλιτέχνης της Αγγλικής Μπάλτσα. Και επειδή ενημέρωσα και κάποια σχέση που έχω με μία μάνατζερ της όπερας της Βιέννης, είπαν ότι θέλουν και αυτοί να συμμετάσχουν σε αυτή την τιμή που θα γίνει για την Μπάλτσα. Και θα μας στείλουν ένα συγκρότημα ή χορευτικό ή μουσικό. Επομένως, η Πρέβεζα του χρόνου θα προβληθεί πανευρωπαϊκά. Η τρίτη αυτή έκθεση δεν ήταν απλώς ένα καλλιτεχνικό γεγονός. Ήταν ένα συναπάντημα ψυχών, μια αναγέννηση της ελπίδας, μια υπόσχεση πως η Πρέβεζα συνεχίζει να τιμά τους δημιουργούς της και πως ο ίδιος ο Λέονδος Σπαρτιώτης, παρά τις δυσκολίες και τις προσωπικές απώλειες, συνεχίζει να ονειρεύεται, να δημιουργεί και να εμπνέει.